Μπετόν 7 Art Radio. Καλησπέρα κυρία Μάρτζη, και η μεγάλη στιγμή έφτασε. Κυρίες, δεσποινίδες και κύριοι. Μαζί μας λοιπόν στο στούντιο η Πατάρι Project. Wow. Ιδέες. Βάλε τα παλάματα. Λοιπόν, χτες λοιπόν το βράδυ είδαμε την παράσταση σε ένα ωραίο θέατρο στην οδό Θερμοπυλών και Γερμανικού. Που ήταν στο Rabbit Hall. Στο Rabbit Hall, εγώ δεν το ήξερα αυτό το θέατρο, παρόλο που είμαι σκάουντερ χώρων, έτσι. Ήρθα λοιπόν εκεί, ήταν εξαιρετικό θέατρο και είδαμε την παράσταση 10 cm up λοιπόν. Ναι. Πατάρι Project. Έτσι. Λοιπόν, κοντά μας θα συστηθείτε ένα-ένα τα παιδιά που έχουν έρθει, μας έχουν κάνει την τιμή να έρθουν στο στούντιο, ξεκινώντας από εδώ. Είμαστε της αυτοσύστασης εδώ πέρα. Ναι. Εγώ είμαι η Μαριάννα Βαρβιάνη. Ναι. Ο Θεοδόσης Κόνστας. Ναι. Η Στέφη Πουλοπούλου. Αγγελική Μαχαίρα. Και ο Γιάννης Διαμαντής. Καταπληκτικά. Καλώς ήρθατε λοιπόν εδώ στην εκπομπή της κυρίας Μάρτζη, η οποία φιλοξενεί ομάδες παιδιών που είναι πραγματικά εκτός των τυχών και τους δίνει τη δυνατότητα να γίνει εδώ μια παρέα και να πούμε τα έργα που παρουσιάζουν, τις δυσκολίες που έχουν και αυτό το μεράκι το οποίο τους πάει πιο κάτω. Λοιπόν, θέλω να μας μιλήσετε, διάβασα εδώ το σημείωμα της σκηνοθέτηδάς σας, της Σοφίας Πάσχου, η οποία δεν είναι κοντά μας, μιλάει για ένα θέατρο στην πλατφόρμα. Και πράγματι, βλέποντας το έργο σας εκεί με έναν ενιαίο φωτισμό που είναι για μένα σημαντικό, δηλαδή δεν παίξατε με τα φώτα που παίζουν διάφοροι νέοι σκηνοθέτες, αλλάζουν συνεχώς, κάνουν για 180 φωτισμούς για ένα έργο το οποίο διαρκεί γύρω στα 40 λεπτά για να δείξουν ότι έχουν φώτα. Ένας φωτισμός ενιαίος, πολύ σημαντικό, και 3 πατάρια, μικρά πατάρια. Μικρή παρένθεση. Η Σοφία χθες είπε ότι είχαν 4 φωτιστικά Q και χθες έκοψε ένα και μείνανε 3. Το ιδανικό, δηλαδή είναι το ιδανικό για τον τεχνικό που παρακολουθεί την παράσταση. Να μην έχει Q. Λοιπόν, 3 λοιπόν πατάρια, εξού και το όνομα της ομάδας, στο στυλ Αριάν Μιούσκιν, για μένα εκεί είναι η αναφορά, στα έργα της Μιούσκιν, στο μπαρουτάδικο στη Βενσέν. Μια ομάδα που σκηνικά τα κάνει όλα. Δηλαδή ξεκινάει ένα έργο, παίζει, τραγουδάει, μιμείται, κριτικάρει, καταγγέλει και μετά στο τέλος είναι αυτή η μέθεξη που είναι στο τέλος, αυτό το ζεστό χειροκρότημα που έγινε στο τέλος της παράστασης. Θέλω να μας μιλήσετε γενικά για την ομάδα, πώς δημιουργήθηκε και γιατί αυτό το είδος θεάτρου, physical theater, με αυτό το περιεχόμενο. Η ομάδα Πατάρι Project. Ποιος μιλάει? Μιλάει ο Γιάννης Διαμαντής. Μπράβο. Και όποιος θέλει μπορεί να παρεμβάλλεται. Και για τα παιδιά που δεν είναι σήμερα εδώ. Η ομάδα Πατάρι Project αποτελείται από τους παριστάμενους εδώ και επίσης από τον Μιχάλη τον Κουμαριανό, την Ιβόνη την Τζάθα, τη Σάντι τη Σπυρίδη και την Ερυφίλη τη Στεφανίδου, που αυτή τη στιγμή βρίσκεται στο Παρίσι για ένα άλλο project που κάνει. Τι project κάνει εκεί στο Παρίσι? Πες Θεοδόση. Συμμετέχει σε μια παράσταση της Λίλο Μπάουρ στην όπερα, ναι, παραμύθι, κάνει μια μουγγί. Τη στείλαμε στο Παρίσι να κάνει τη μουγγί. Άρα είναι δυνατή physical performance. Ένας για να μπορείτε να ακουστείτε. Δεν μας ακούει τώρα η Ερυφίλη. Η Ερυφίλη λοιπόν είναι στο Παρίσι και παίζει, μα εδώ έχουμε ανταπόκριση ότι η ακροματικότητα φτάνει στο Παρίσι μέχρι το Κατάρ. Έχουμε δώσει πολλά. Έχετε fan club στο Κατάρ. Τα φιλιά μας στο Κατάρ, θέλαμε πολύ να το πούμε αυτό πάντα. Κατάρ. Η ομάδα λοιπόν φτιάχτηκε πριν ένα χρόνο με πρωτοβουλία της σκηνοθέτηδας της Σοφίας της Πάσχου. Βοηθός σκηνοθέτη και σε έναν ρόλο έκπληξη είναι ο Γιάννης ο Γιαννούλης. Είμαστε 10 άτομα λοιπόν σε αυτή την ομάδα. Και μας ένωσε όλους ένα κοινό μάθημα σωματικού θεάτρου. Έτσι ξεκινήσαμε πριν ένα χρόνο. Η ιδέα για την τεχνική platform ανήκει στην σκηνοθέτηδα της Σοφία. Την έφερε από την Αγγλία. Και όλο αυτό που δημιουργήσαμε ήταν πάνω στην κεντρική της ιδέα της Σοφίας, ότι θα υπάρξουν 3 ιστορίες 3 αντρών σε 3 διαφορετικές εποχές της Αθήνας. Του 30, του 60 και του σήμερα. Ναι, οι αναφορές είναι, μιλήστε μας λίγο για αυτές τις αναφορές. Για ποιο λόγο στο 30, δηλαδή Μεσοπόλεμος, για ποιο λόγο στο 60 που είναι λίγο πριν τη δικτατορία και για ποιο λόγο σήμερα που είμαστε... Είναι μέσα στην που είμαστε, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω, πολλοί λένε ότι ζούμε ένα νέο είδος δικτατορίας. Ναι,
Εγώ νομίζω ότι έχει να κάνει το βασικό κοινό και των τριών περιόδων είναι η έννοια της κρίσης. Δηλαδή, η μεσοπολεμική κρίση με την κρίση του 1960 και την κρίση του 2012, όσο και αν σε επίπεδο μορφής, η Στέφη Πουλοπούλου. Κάθε φορά που παίρνετε το μικρόφωνο, λέτε το όνομά σας για να σας παρακολουθούν οι ακροατές σε όλο τον κόσμο, από ό,τι βλέπουμε. Λοιπόν, ναι. Η κρίση, λοιπόν. Η κρίση, ναι, ότι μορφικά μπορεί να διαφοροποιούνται με το πέρασμα των εποχών, απλώς επειδή η ιστορία κάνει κύκλους και η Ελλάδα μας το αποδεικνύει περίτρανα, όπως και όλες οι χώρες του κόσμου. Νομίζω ότι η κρίση είναι μια βασική κοινή νοηματική πάνω στην οποία δουλέψαμε και ερευνήσαμε. Η κρίση από τη μία και φυσικά ο έρωτας από την άλλη. Δηλαδή, πώς ο κόσμος ερωτευόταν το 30, πώς ο κόσμος ερωτεύτηκε το 60 και πώς ο κόσμος ερωτεύεται με ερωτηματικό σήμερα. Επειδή μας αφορά και εμάς το σήμερα. Υπάρχει μια προβληματική πάνω σε αυτά τα δύο. Η προσέγγιση πώς έγινε μουσικά, ας το πούμε έτσι, η επιλογή. Γιατί εδώ είχαμε τραγούδια από διάφορα είδη, έτσι. Και αγαπημένα και επάρα τα τραγούδια που δεν ήταν και τόσο. Αλλά ωστόσο πώς έγινε αυτή η επιλογή? Βγήκε μέσα από αυτοσχεδιασμούς, βγήκε από προτάσεις της ομάδας? Με ο Θεοδόσης Κόνστας. Εντάξει, τώρα τα τραγούδια τα βάλαμε λίγο κάτω ανά περίοδο. Και ό,τι μας βόλεψε, ό,τι θεωρούσαμε ότι χαρακτηρίζει περισσότερο, ας πούμε, μια συγκεκριμένη εποχή, το επιλέξαμε. Τώρα θέλει να μιλήσεις, Γιάννη, εσύ για τα τραγούδια. Για ποια τραγούδια? Ο Γιάννης τα δικά του 30 ήταν όλα πάνω. Τα διάλεξε νομίζω μόνος του. Ναι, του 30 ένα άλλο κριτήριο ήταν και να ταιριάζουν τα τραγούδια αυτά στο χαρακτήρα που θέλαμε να φτιάξουμε. Μπράβο, ναι. Και το περιεχόμενό τους. Ας μην προδώσουμε το ρεπερτόριο, αλλά έχει να κάνει πολύ με τον έρωτα. Οπότε ψάξαμε ερωτικά τραγούδια και με τον τρόπο που προσέγγιζε στην κάθε εποχή ο ένας τον άλλον. Θέλαμε επίσης χαρακτηριστικά. Είναι δύσκολο να επιλέξεις, απλά να δείξεις μια εποχή μόνο μέσα από 3 τραγούδια. Προσπαθήσαμε να είναι όσο το δυνατόν πιο χαρακτηριστικά γίνεται. Έχουμε βέβαια και στην τρίτη, στη σύγχρονη εποχή, έχουμε και ένα κλασικό κομμάτι που θα το παίξουμε μετά, στο προδώσουμε λιγάκι, αφού παίζουμε και μόνο κλασική μουσική. Όταν είμαστε στον έρωτα. Ναι, όχι, σε αυτόν που ψάχνει στα σκουπίδια. Βέβαια. Πολύ εκπαιδευμένο αυτή η Γατιάν. Πολύ εκπαιδευμένο αυτή. Εμείς δεν ξέρουμε ποιο έχουμε επιλέξει. Απλώς να πούμε ότι γενικά σε σχέση με την έρευνα και η Στέφη είμαι, σε σχέση με την έρευνα και το πώς προκύψανε τα πράγματα. Λοιπόν, ότι γενικά η διαδικασία της πρόβας ήταν αυτή και η διαδικασία του αυτοσχεδιασμού ήταν αυτή που γέννησε και τις ιστορίες επί της ουσίας και τα κείμενα που ακούγονται και τα τραγούδια, δηλαδή ήταν λίγο spontaneous οι επιλογές και οι μουσικές σε ένα μεγάλο βαθμό. Δεν υπήρξε κείμενο ή συγκεκριμένο playlist που λέγαμε ότι πρέπει οπωσδήποτε να ακουστούν αυτά. Ήταν ανάλογα με το τι τέριαζε, με το πώς εμπνεόμασταν, τι ακούσαμε παρεμπιπτόντως εκείνη την περίοδο. Και ο καθένας πρότεινε κάποια κομμάτια από εποχή και... Ναι. Ενδιαφέρον. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι τώρα. Όσον αφορά την τεχνική που χρησιμοποιείτε, έτσι, είναι physical theater αυτό? Πώς το ορίζετε εσείς? Λέμε, ας πούμε, για κάποιους ανθρώπους που δεν γνωρίζουν. Τι σημαίνει physical theater? Λοιπόν, έτσι με πολύ 2-3 λόγια, ας πούμε, για ανθρώπους που δεν κάποια γνωρίζουν. Στιγμή είχε κάνει μια πολύ... Κάνουμε physical theater. Τι ακριβώς είναι το physical theater? Τι κάνεις, είσαι καλά, μήπως κάτι έπαθε? Και δεν γιατρεύεται, ναι. Τι έχεις πάθει physical? Κάποια στιγμή έκανε μια πολύ σωστή τοποθέτηση ο βοηθός της Σοφίας, ο Γιάννης ο Γιαννούλης, βοηθός, παύλα εμψυχωτής, παύλα... φίλος μας, παύλα τα πάντα. Και έκανε μια πολύ σωστή τοποθέτηση σε σχέση με το τι είναι το physical theater. Γιατί παρεξηγημένο ο κόσμος θεωρεί ότι το physical theater δεν απέχει πολύ από το χωροθέατρο. Το physical theater δεν είναι χωροθέατρο. Το physical theater είναι καταρχήν ένας δρόμος προσέγγισης του θεάτρου, της έννοιας, του έργου ή οτιδήποτε. Δεν είναι ότι βγαίνουμε στη σκηνή και κάνουμε κατακόρυφα και κολοτούμπες, που πολύ τα αγαπάμε και μακάρι να μπορούσαμε να τα κάνουμε. Έγιναν πάντως, αλλά δεν κάνουμε και αυτά. κάποια Ναι. τέτοια. Είναι το ότι την ιστορία που θέλουμε να πούμε, που θέλει να πει ο performer του physical theater, ο δρόμος που επιλέγει δεν είναι η ψυχολογία ή ο εγκέφαλος ή η μούτα ή οτιδήποτε. Είναι το πώς σωματοποιεί αυτό που θέλει να πει πρώτα και στη συνέχεια χρησιμοποιεί το λόγο του ή τη φωνή του ή ότι ενεργοποιεί το φαντασιακό του πρώτα από το σώμα και στη συνέχεια από το κείμενό του. Οπότε επί της ουσίας είναι ένας δρόμος το physical theater, δεν είναι μία μορφή.
Αν μου επιτρέπει, Στέφη, είναι αυτό που Βεβαίως. πλέον έχει εξελιχθεί να ονομάζεται ως Physical Creative Theater. Ποιος μιλάει? Ο Γιάννης Διαμαντής. Ο Γιάννης Διαμαντής. Αλλά μπορεί να ήταν και ο Θοδός Κόνστας. Είναι το Physical Creative Theater, το σωματικό δημιουργικό θέατρο. Ότι δημιουργείς με βάση και αφορμή το σώμα. Ναι. Τώρα μιλάει ο Θεόδωρος Κόνστας και είναι και λίγο πλέον συνδεδεμένα κάπως άρρηκτα το σωματικό και το δημιουργικό θέατρο, από την άποψη ότι ξεκινάς από το μηδέν. Ναι. Και μπορείς να φτιάξεις και ιστορία. Δηλαδή, ουσιαστικά χρησιμοποιώντας το σώμα. Κείμενο όμως υπάρχει, έτσι δεν είναι? Ναι, βέβαια. Η Μαριάννα είμαι εγώ. Δημιουργείται το κείμενο. Δηλαδή, ξεκινάμε με μια ιδέα ή μπορεί όντως να ξεκινήσουμε με μια ιστορία. Αλλά δεν σημαίνει ότι εγκλωβιζόμαστε σε αυτό. Σαν ομάδα, ειδικά και εμείς, αλλά νομίζω και όλοι του δημιουργικού θεάτρου, πειραματιζόμαστε, είναι ανοιχτά τα μυαλά μας σε διάφορα πράγματα και έτσι σιγά σιγά ζυμώνεται και φτιάχνεται ένα τελικό αποτέλεσμα. Αν μου επιτρέπετε, σε αυτό για την ύπαρξη κειμένου ή όχι. Είναι σημαντικό η ύπαρξη του κειμένου ή όχι. Ναι. Το αν υπάρχει ή όχι εξαρτάται και αυτό που λέμε devised theater είναι το να δημιουργείται το κείμενο από τις πρόβες. Ναι. Υπάρχουν όμως πολύ μεγάλες ομάδες σωματικού θεάτρου που πολλά τους project αφορούν υπαρκτά κλασικά κείμενα. Δεν πάρουν να είναι physical το θέατρό τους, απλά βασίζεται σε ένα υπαρκτό κείμενο. Ναι. Μάλιστα. Είναι ενδιαφέροντα. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα κάτι, εγώ σαν λίγο παλιότερος, εάν αυτό έχει κάποιες επιρροές, αρχικές επιρροές από ένα παλιό μύστη του θεάτρου, τον Γκροτόφσκι. Παρακαλώ, Μαριάννα. Είπα τον κωδικό τώρα, έτσι. Το καλό, αν είναι να είστε πολλοί, κάποιος θα πει. Γέρτζι Γκροτόφσκι, λοιπόν. Γέρτζι Γκροτόφσκι. Η προσωπική μου άποψη, γιατί ο καθένας πιστεύω ότι έχει μια διαφορετική. Η Μαριάννα το είπα. Το είπα. Λοιπόν, πιστεύω ότι σίγουρα ο Γκροτόφσκι είχε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι σε αυτό που τώρα λέμε σωματικό θέατρο. Απλά το θέατρο από μόνο του, μιας και χρησιμοποιεί το σώμα, τη φωνή και την ψυχή του ηθοποιού, τέλος πάντων. Και από παλιότερα χρόνια και από την Commedia dell'arte λειτουργούσε σύμφωνα με το εργαλείο του σώματος. Νομίζω τώρα ότι εξαρτάται και από τον καλλιτέχνη αυτό καθεαυτό και από την ομάδα το τι εργαλεία θα χρησιμοποιήσει για να ορίσει το αποτέλεσμά του. Πάντως σίγουρα, για μένα τουλάχιστον, νομίζω και για πολύ κόσμο του σωματικού θεάτρου, ο Γκροτόφσκι ήταν ένας πολύ μεγάλος δάσκαλος. Χαίρομαι λοιπόν που αποκαθίσταται η μνήμη του μύστη Γέρτζι Γκροτόφσκι. Μα δεν ισχυριζόμαστε το γεννήσαμε εμείς στο Physical Theater. Όχι, δεν είναι για κάτι τέτοιο. Ρώτησα απλώς αν υπάρχει μια επιρροή από κάποιον που γνωρίζω. Σωματικό θέατρο κάνει και ο Μπομπ Βίλσον. Αλλά εκεί είναι μια παρατεταγμένη σειρά από μούτες, δυνατές μουσικές και διάφορα εφέ. Δηλαδή εκεί δεν υπάρχει ένας φωτισμός, υπάρχουν χίλιοι. Ξέρεις κάτι, έχεις δει κάτι? Κάτι έχω ακούσει, κάτι έχω δει. Λοιπόν, να μεσολαβήσει ένα κομμάτι και μετά Πατάρι Project εδώ κοντά μας, στην κυρία Μάρτζη. Με τον 7 Art Radio. Καλησπέρα κυρία Μάρτζη και φιλοξενούμενη εδώ της κυρίας Μάρτζη η ομάδα Πατάρι Project με ένα εξαιρετικό έργο που παρακολουθήσαμε χτες. Διαβάζω εδώ στο σημείωμα της σκηνοθέτηδας αντιπροσωπεύει το έργο αυτό που κάνετε ένα πραγματικά δημοκρατικό θέατρο. Ένα θέατρο που μπορούμε να το πάμε παντού και μέσα σε αυτό να δημιουργήσουμε όποιον κόσμο επιθυμούμε. Τι εννοείται? Τι εννοείται δημοκρατικό θέατρο? Με κίνδυνο να μην είμαστε απόλυτα ακριβείς στην ερμηνεία μας. Είμαι ο Γιάννης Διαμαντής. Στην ερμηνεία μας πάνω στο σημείωμα της Σοφίας Πάσχου. Εμείς το νιώθουμε ως δημοκρατικό αυτό το είδος θεάτρου γιατί σε απεμπλέκει από πάρα πολλά δεινά, όπως το κόστος παραγωγής, που είναι βασικότατο θέμα, οι περιορισμοί στον χώρο που θα φιλοξενηθείς. Ουσιαστικά σου λύνει τα χέρια. Χωρίς αυτό να είναι βέβαια το μεγαλύτερο ατού του, αλλά όπως και να έχει το ότι μπορείς να μεταφέρεις 3 ιστορίες 3 εποχών μέσα σε 3 παταράκια 1,5 μέτρου επί 1 εμβαδού, αυτό σίγουρα το καθιστά αρκετά δημοκρατικό. Είναι δημοκρατικό ή φτωχό θέατρο?
Καλή ερώτηση. Φτωχό, το αν θα είναι φτωχό ή όχι εξαρτάται από την προσπάθεια που θα κάνει η ομάδα στο κάθε project. Αν το αντιμετωπίσουμε όλο αυτό το θέατρο ως κάτι εύκολο και ότι αφού λύσαμε τα θέματα της παραγωγής το έχουμε, τότε σίγουρα θα είναι φτωχό. Κοιτάξτε, φτωχό θέατρο αναφέρθηκε πριν ο Γιάννης Γκροτόφσκι, που είναι ο πατέρας αυτού του θέατρου. Δηλαδή με ελάχιστα μέσα να μπορείς να δημιουργείς μια μαγεία σκηνικά. Έτσι. Εγώ έχω παρακολουθήσει τους Γκροτόφσκικούς και τον Φλάσεν και την Ιρένη Μιρέσκα και τον ίδιο τον Γκροτόφσκι. Πραγματικά είναι ζητούμενο σήμερα και αυτό είναι σημαντικό, το θέατρο να γυρίσει σε αυτό που είναι πραγματικά η ρίζα του, ο ηθοποιός. Έτσι. Τα σκηνικά, οι φωτισμοί, τα κοστούμια, όλα αυτά νομίζω ότι μάλλον έχουν κάνει πολύ κακό και έχουν κρύψει μετριότητες και έχουν αναδείξει επίσης ελάσσονες ηθοποιούς. Έτσι. Βλέποντας, παρακολουθώντας χθες την παράστασή σας, πραγματικά είναι συγκινητικό και σημαντικό να βλέπεις ηθοποιούς να χορεύουν, να τραγουδάνε, να παίζουν και να συνθέτουν αυτό το πράγμα που κάνατε χθες. Για μένα είναι σημαντικό η επιστροφή στον ηθοποιό και αυτό ήταν εξαιρετικά φανερό. Θέλω να μας μιλήσετε λίγο για την παραγωγή, μιας και αναφερθήκατε πριν. Τι σημαίνει για σας όλο αυτό? Παραγωγή. Παραγωγή, όταν ακούμε κάτι τύπους οι οποίοι έχουν ένα τεράστιο γραφείο, σε καλούν εκεί, σου βάζουν υπογράψει σε υψηλούς ορόφους, με γυάλινη βεράντα, με πολλά τηλέφωνα. Αυτό ακούμε. Τι σημαίνει για σας παραγωγή σαν ομάδα? Ναι, καταρχήν είναι πρώτη φορά. Είναι σημαντικό γιατί εδώ φιλοξενούμε παιδιά τα οποία παίρνουν την πρωτοβουλία από μόνα τους, παιδιά που έχουν τελειώσει σχολή, έχουν κάνει σπουδές, έχουν ταξιδέψει στο εξωτερικό και παίρνουν την πρωτοβουλία μέσα στο άνθος της νιώτης, να χρησιμοποιήσουμε έτσι μια παλιακή έκφραση, να πάρουν την ευθύνη να δημιουργήσουν μια ομάδα και κόντρα στο ρεύμα και κόντρα στην κρίση και κόντρα στην ανέχεια και κυρίως την πνευματική ανέχεια, να δημιουργήσουν μια ομάδα και να παρουσιάσουν κάτι με κίνδυνο να μην έχουν αφάνα, το πούμε έτσι, να το πω έτσι πολύ λαϊκίστικα. Τι σημαίνει για εσάς η δημιουργία αυτής της ομάδας και όλα αυτά? Τι σημαίνει για εσάς η παραγωγή? Λοιπόν, να πούμε καταρχήν ότι είναι, για τους περισσότερους από εμάς είναι η πρώτη φορά, όχι για όλους, για τους περισσότερους, είναι η πρώτη φορά που αναλαμβάνουμε εξ ολοκλήρου την παραγωγή μιας δουλειάς. Να πούμε ότι έχουμε την ευτυχία, η τεχνική αυτή που κάνουμε, να είναι πραγματικά ανέξοδη. Δηλαδή, πέρα από τα 3 πατάρια μας και τις φόρμες που φοράμε, τα ρούχα που φοράμε, το κόστος της παράστασης είναι πολύ πολύ μικρό, της παράστασης, του έργου της παράστασης. Δηλαδή, τα έξοδα που έχει συγκεκριμένη παραγωγή είναι τα πολύ απλά πρακτικά έξοδα του ενοικίου του χώρου, οτιδήποτε μπορεί να χρειαστεί σε έντυπο υλικό ή πάγια έξοδα που χρειάζεται κάποια παράσταση, ας πούμε. Οπότε έχουμε από τη μία αυτό το ευτύχημα. Από την άλλη έχουμε την τύχη να έχουμε μία πολύ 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 έντονη δεκαμελή πίστη σε αυτό το πράγμα, που νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό για όλους τους νέους που ξεκινάνε δικές τους παραγωγές. Το παιδιά, πιστέψτε, γιατί χανόμαστε. Άμα το πιστεύεις αυτό το πράγμα που κάνεις, άμα καταθέτεις ενέργεια, θα σου επιστραφεί ενέργεια. Άμα δεν έχεις φόβο για την παραγωγή σου, θα σου βγει η παραγωγή σου. Άμα έχεις ανθρώπους που σε στηρίζουν, θα τα καταφέρεις. Και με αυτόν τον τρόπο νομίζω ότι σχεδόν αβίαστα έχει γίνει η παραγωγή αυτού του πράγματος. Δεν έχουμε αναμετρηθεί μέχρι στιγμής, δηλαδή, και χτυπάω ξύλο. Αλλά. Ποιος είναι? Λοιπόν, αλλά θέλω να ρωτήσω κάτι, έτσι, κάνοντας το δικηγόρο του διαβόλου, γιατί είναι ένα πράγμα το οποίο απασχολεί και πολλά παιδιά. Θα πρέπει να ετεροαπασχολείστε σε κάτι άλλο για να μπορέσετε να το κάνετε αυτό? Ναι. Βέβαια. Μιλήστε μας γι' αυτό. Γιατί αυτό και είναι δεν χρειάζεται ένα να πείτε όνομα, ο καθένας ούτως ή άλλως όλοι δεν απασχολούμαστε. Ναι. Είναι σημαντικό αυτό, γιατί σήμερα το να κάνεις θέατρο είναι μια πολύ δύσκολη υπόθεση και με πολλή ανέχεια να μπορείς να υποστηρίξεις αυτό που πιστεύεις. Αυτό ήθελα να μας μιλήσετε λίγο γι' αυτό, για την ετεροαπασχόληση. Ναι, εγώ είμαι η Μαριάννα. Νομίζω ότι, καλά, εμείς είμαστε καταρχήν πάρα πολύ τυχεροί που έχει πετύχει αυτό μέχρι τώρα. Αυτό πρέπει να το πούμε. Και ότι ναι, είναι πάρα πολύ δύσκολο και είναι ένα τεράστιο ρίσκο και όλοι πρέπει να κάνουμε δεύτερες και τρίτες δουλειές για να το υποστηρίξουμε ή για να στηρίξουμε τους εαυτούς μας. Αλλά νομίζω ειδικά τώρα, αυτό
νομίζω ότι μεγαλώσαμε με αυτή τη λογική ότι δεν πρόκειται να γίνω εκατομμυρίους από το να γίνω ηθοποιός, δηλαδή μακάρι, αλλά χλωμό. Ειδικά τώρα, σε μια περίοδο που όλοι δούλευαν σαν τα σκυλιά για άπειρες ώρες και τώρα αρχίζουν και αυτές οι ώρες δεν έχουν και κανένα χρηματικό όφελος, είναι μια εποχή που ίσως να μην πειράζει και τόσο να κάνεις τελικά αυτό που σου αρέσει και να θυσιάζεις μεν πολλές ώρες και χρήματα κτλ. Αλλά στην τελική σου μένει και κάτι. Εμάς μας μένει τουλάχιστον, νομίζω. Μάλιστα. Έχουμε βρεθεί πάντως σε συνθήκες που κάνουμε πρόβα και κάποιος, μην πούμε ονόματα, θα χαθούν δουλειές, και κάποιος από την ομάδα έχει σηκώσει το τηλέφωνο και αναφέρει στον προϊστάμενο του ότι είναι στη δουλειά που τον έχει στείλει. Και εκείνη τη στιγμή φοράει τη μαύρη φόρμα και τραγουδάει τραγούδια, μην πούμε ποια εποχή, θα καταλάβουμε για ποιο λέμε. Ωραία. Εντάξει. Να βάλουμε ένα κομμάτι και μετά έρχεται η μεγάλη στιγμή της συνταγής. Έτσι. Ήρθατε σε μια εκπομπή που ακούγονται και συνταγές μαγειρικής. Μιλάμε για ποδόσφαιρο μαζί με τον Σωστακόβιτς και τον Γκαμπριέλ Φορέλ. Με τον 7 Art Radio. Καλησπέρα κυρία Μάρτζη, και ήρθε η μεγάλη στιγμή από την ομάδα Πατάρι Project. Η Αγγελική θα μας πει τη συνταγή της εκπομπής. Αγγελική, λοιπόν, καλησπέρα Αγγελική. Επειδή με κακολογήσατε. Ποιος είναι κακός? Που δεν μίλησα τόση ώρα είναι για να έχω την προσοχή σας στη Μιλόπιτα το Πατάρι Project. Στην Παταρομιλόπιτα λοιπόν. Λοιπόν, ναι. Η Παταρομιλόπιτα είναι 6 συν 1 υλικά, έτσι την έχω ονομάσει. Και έχουμε όλα σε ποτήρια. 1 ποτήρι λάδι. 2 ποτήρια ζάχαρη, μαύρη, 3 ποτήρια αλεύρι ολικής, 4 ασπράδια, 5 πρέζες κανέλα, 6 μήλα και το ένα είναι 1 φακελάκι μπέικιν. Είναι πάρα πολύ απλό. Λοιπόν. Ξαναπες τα πάλι. Γιατί δεν γράφουμε γρήγορα. Είμαστε λίγο. Δεν είχα στυλό. Ποτήρι λάδι, 2 ποτήρια μαύρη ζάχαρη, 3 ποτήρια αλεύρι ολικής άλεσης, 4 ασπράδια, 5 πρέζες κανέλα, 6 μήλα και 1 φακελάκι baking powder. Είσαι κάθετη με αυτό, δηλαδή, άμα θέλει λίγο παραπάνω με το μάτι που λέμε, όχι. Αυτό λοιπόν, προχωράμε στην εκτέλεση. Έτσι θα απομνημονεύσουμε και τη συνταγή, γιατί είναι από το 1 μέχρι το 6. Έχεις απόλυτο δίκιο. Ήσουν πάρα πολύ σοφή. Ναι. Πάμε στην εκτέλεση, παρακαλώ. Είναι πάρα πολύ απλή. Θα ανακατεύουμε όλα μαζί. Δηλαδή τα ρίχνουμε όλα bloom. Όχι. Πρώτα χτυπάμε τα αυγά με τη ζάχαρη για να φρατέψουν. Μετά βάζουμε το λάδι, το αλεύρι, την κανέλα και το μπέικιν και στο τέλος, αφού έχει γίνει ένας πικτός χυλός, το ανακατεύουμε με τα μήλα τα οποία τα έχουμε κόψει μικρά κυβάκια και τα βάζουμε σε ένα αλευρωμένο και βουτυρωμένο ταψί στους 180 στον αέρα για μισή ώρα περίπου. Σερβίρεται με παγωτό. Επειδή το πατάρι την έχει φάει αυτή την παταρομιλόπιτα, σας λέμε, δεσμευόμαστε δηλαδή για πολλαπλές ευχαριστήσεις. Είναι εξαιρετική. Επίσης, αν κάποιος θέλει να τη φάει με περισσότερες θερμίδες, μπορεί να βάλει ολόκληρα τα αυγά. Ή να φάει όλο το ταψί. Μα συγγνώμη, ένα. Κρυσταλλική λευκή ζάχαρη αντί για. Κυρία Αγγελική, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά ένα ποτήρι λάδι, sorry, είναι πάρα πολύ. Μπορείτε να το κάνετε βούτυρο, άμα θέλετε. Βούτυρο, χειρότερα. Τι βούτυρο, βιτά, μελαΐς. Μα γι' αυτό εγώ σας είπα αυτά που έχουν λιγότερες θερμίδες. Αν θέλετε, μπορείτε να τα αντικαταστήσετε. Πολύ θαυμάσια. Πολύ ωραία. Σερβίρεται με σοκολάτα ή με παγωτό ή σκέτο. Ή μετά από ένα ψητό στο φούρνο. Ακριβώς. Μετά από ένα γουρνό. Να ρωτήσω κάτι, εσείς σαν ομάδα μαγειρεύετε, φαντάζομαι να βρίσκεστε μεταξύ σας, θέλω να καταγγελθούν αυτά τα γεγονότα, παρακαλώ, παραλυπόμενα σχετικά με τη συνέβρεση της ομάδας. Λοιπόν, πρέπει να πούμε ότι η Αγγελική κάθε Δευτέρα μας έχει φέρει μιλόπιτα, μας έχει φέρει τούρτα, μας έχει φέρει
σπανακόπιτο, τυρόπιτα, τι έχει φτιάξει. Γενικά μας ταΐζει πάρα πολύ καλά. Σοκολατάκια, τρουφάκια. Υπάρχει το συλλογικό. Έχει αναλάβει τη σύντηση της ομάδας, έτσι. Να τσοντάρετε στην τσέπη της η κοπέλα η γαϊμένη, είναι δυνατόν, δεν δίνετε κάτι. Η επόμενο βήμα είσαι η πλούσια νύφη, από ό,τι καταλαβαίνω, έτσι. Τους γλυκαίνω, τους ταΐζω, τους παχαίνω. Ωραία. Λοιπόν, αυτή η ατμόσφαιρα της ομάδας, έτσι, εσύ έχεις αναλάβει πραγματικά να μαγειρεύεις για την ομάδα ή αναλαμβάνουν κι άλλοι? Όχι, τυχαίνει. Δεν είναι ότι αναλαμβάνω να μαγειρεύω. Απλά μου αρέσει πολύ και το κάνω. Είναι σημαντικό σε μια ομάδα να μαγειρεύει κάποιος. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί έτσι χαίρεται όλη η ομάδα. Πολύ σημαντικό λοιπόν. Αλλά να μην είναι πάντα ο ίδιος, έτσι. Δηλαδή, κάποιες στιγμές να το. Όπως να μην μαζεύει ο ίδιος το φροντιστήριο. Είναι ρόλος κι αυτός. Όντως είναι ρόλος. Θέλω να σας ρωτήσω κάτι. Μπορείτε να μας πείτε κάποιο. Επειδή βλέποντας χτες την παράσταση με όλα αυτά τα αισθαντανέ που γίνονται, που είναι ξεκαρδιστικά κάποιες στιγμές και διδακτικά κάποιες άλλες, καταγγελτικά κάποιες άλλες. Έτσι, όταν αναφέρεσαι σε δικτατορίες του 67 και του 36, είναι σημαντικά. Θέλω να μας πείτε κάποιο παραλυπόμενο από τις πρόβες σας. Κάτι που σας έκανε να γελάσετε πολύ. Συνήθως αυτό, δηλαδή το που είδα μπροστά μου να γίνεται, πρέπει να έχει πολύ παραλυπόμενο. Αν θέλετε. Συμβαίνουν και πολλά κατά τη διάρκεια της παράστασης. Και πολλά που συμβαίνουν αναπαράσταση. Δηλαδή κάποια λεξούλα θα αλλάξει. Κάτι θα γίνει εκεί που θα είμαστε όλοι μαζί, μία μάζα, κάποιος θα ψιθυρίσει κάτι, κάποιο πουλί θα σταματήσει να κελαϊδάει, όπως εχθές. Τη χθεσινή παράσταση που πουλάκι παρακολουθήσατε. τσίου, ξέρω εγώ, κάποιο σχολιάκι θα γίνει, εντάξει, πάντα κάτι γίνεται. Πες για τη χθεσινή παράσταση. Στη χθεσινή παράσταση, ας πούμε τώρα και μια σκηνούλα δεν είναι κακό. Σε μια ρομαντική σκηνή όπου ένα ζευγάρι πρωτοσυναντιέται κάτω από ένα δέντρο, που τους ήχους τους ρομαντικούς της φύσης, εκεί που κελαϊδεί το πουλάκι, ξαφνικά σταματάει. Οι δύο κάτω από το δέντρο, ο Γιάννης Διαμαντής και η Μαριάννα η Βαρδιάνη, δεν καταλαβαίνουν γιατί έχει σταματήσει. Μας το περιγράψαν τα παιδιά μετά που έχουν φτιάξει το δέντρο. Πείτε τι έγινε. Το πουλί τραγουδούσε. Μέχρι που ένα κλαδί του δέντρου, κάποιος συνάδελφος, λέει στο πουλί: είσαι το πουλάκι τσίου? Το πουλί ξεκαρδίστηκε και προσπαθώντας να βρει την αναπνοή της, σώπασε. Έπαψε να είναι πουλί. Συγγνώμη, εγώ αυτό δεν το είχα δει. Και ξαφνικά ένας μαθητής στο σχολείο μου λέει: εμείς μπορούμε να βάλουμε λίγο να ακούσουμε. Και λέω: τι είναι αυτό? Μου λέει: 2,5 εκατομμύρια views έχει. Λέω: καλά, είσαι με τα καλά σου. Αν είχε 2,5 εκατομμύρια, εγώ δεν το είχα δει. Εγώ ενημερώνομαι. Απαντάω. Και γράφει το παιδάκι και το βλέπω και λέω. Και ανέβαινε κι άλλο, κατά εκατοντάδες ανέβαινε. Δεν είχα γνώση του. Κατάλαβα. Ωραία. Αυτά φαντάζομαι αναπαράσταση να διαφέρουν. Να συμβαίνουν διάφορα πράγματα και διασκεδάζεται κιόλας σε νόμιμα πλαίσια. Έτσι. Δεν είναι αυτές οι παροδίες που γίνονται στις παραστάσεις και όλα αυτά. Δεν σας αφήνουν. Καταπληκτικό. Δεν σας αφήνουν στο σχολείο, έτσι. Θέλετε να σπάσετε μπροστά στο μικρόφωνο της κυρίας Μάρτζη για να τα πείτε όλα. Τώρα που δεν είναι μπροστά η κυρία Πάσχου, να πείτε, μας δέρνει. Η σκηνοθέτης παρακολουθεί την παράσταση κάθε φορά. Ναι. Και κρατάει σημειώσεις σε τετράδιο. Όχι. 3 ναι, 2 όχι. Δεν το χρειάζεται το τετράδιο. Κάθε φορά θα έρθει και θα το πούμε και αυτό. Περνώντας, χτυπάει την πόρτα των καμαρινιών. Θα μας πει πόσο εξαιρετικοί είμαστε. Θα τρέξει προς την τουαλέτα. Αυτό είναι η ρουτίνα μας. Και πάντα όμως έχει να κάνει μια παρατήρηση προς το τέλειο. Μια μέρα μας είπε βέβαια ότι δεν θέλω να στεναχωριέστε. Είναι πολύ καλή η παράσταση, αλλά θέλουμε και λίγο ακόμα. Έχει μια τάση να μας κάνει να ανεβάζει όλο τον πύχη και πιο ψηλά. Πολύ σημαντικό είναι. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Εγώ προσωπικά θέλω να καταθέσω ότι εγώ ως σκηνοθέτης μου αρέσει να παραδίδω την παράσταση και να αφήνω τους ηθοποιούς να κάνουν ό,τι θέλουν. Ναι, αλλά μαθαίνεις. Ναι, μαθαίνω, αλλά δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Ως ηθοποιός θέλω να έρθει ο σκηνοθέτης καμιά φορά να δει την παράσταση, αλλά σε κάθε παράσταση είναι λίγο. Άρα να πληρείς αυτό που έχεις ανάγκη ως ηθοποιός. Ναι.
Μήπως Δεν θα ξέρω, πρέπει να το κάνεις και λίγο σαν σκηνοθέτης. Κοίταξε, εγώ πιστεύω ότι μια παράσταση ανήκει στους ηθοποιούς όταν παραδίδεται στη γενική δοκιμή. Ωστόσο, αυτό το είδος θεάτρου, η πλατφόρμα που είδα εχθές, φαντάζομαι ότι πρέπει η σκηνοθεσία να ανατροφοδοτείται από την ίδια την παράσταση. Κάνω λάθος? Ναι. Έτσι είναι, ότι είναι μια... Θες να πεις εσύ, Μαριάννα? Όχι, πες, θες πούμε. Η Στέφη, είμαι Πουλοπούλου. Λοιπόν, ότι υπάρχει ένα πολύ σημαντικό θέμα το οποίο πρέπει σε κάθε παράσταση να επανεφευρίσκεται, το οποίο είναι η αίσθηση του συντονισμού και της απόλυτης 100% έμπνευσης συγχρόνως. Δηλαδή, έχουμε δύο άξονες πάνω στους οποίους παίζουμε. Ο ένας είναι ο άξονας της ευθείας, του σωστού συντονισμού, του να πέσουμε, ο ρυθμός μας να είναι άψογος, να γίνονται τάκ, τα πάντα σωστά, που πρέπει να είμαστε πολύ συνεπείς και πειθαρχημένοι σε αυτό, από τη μία, και από την άλλη τα 3-4 δευτερόλεπτα που αντιστοιχούν στον καθένα για τη στιγμή του, τη σκηνή του που θα παίξει το κάτι της του, να είμαστε απολύτως εμπνευσμένοι και παρόντες και δυνατοί και φωτεινοί. Αυτά τα πράγματα για να συντονιστούν και για να επανεφευρίσκονται σε κάθε παράσταση χρειάζονται εννοείται ζέσταμα και κούρδισμα προηγουμένως. Χρειάζονται μάτι από κάτω, γιατί εκ των πραγμάτων εμείς δεν γίνεται λόγω θέσεων στη σκηνή να έχουμε συναίσθηση πλήρης. Να ρωτήσω κάτι, προετοιμάζεστε πριν από την παράσταση? Και πόση ώρα πριν? Είναι ένα ζήτημα αυτό που έχει φέρει τριγμού στην ομάδα. Όχι, αυτό είναι καθοριστικό. Είναι καθοριστικό. Μια μισή. Ναι. Μια μισή ώρα, Τις Δευτέρες, επειδή έχει μεσολαβήσει ένα διάστημα από την τελευταία παράσταση, είναι αρκετά νωρίτερα. Είναι 2 ώρες καθαρούς. Σημαντικό είναι αυτό. Θέλω να τα ακούει αυτά ο κόσμος που παραπονιέται για κάτι ζεστάματα και να το... Ναι, κοιτάξτε, δεν γίνεται αλλιώς. Πιστεύω ότι μια παράσταση για να είναι άρτια πρέπει οι ηθοποιοί να έρχονται αρκετά νωρίτερα. Και να μην έρχονται όταν συμβαίνει στο εμπορικό θέατρο, μόλις έχει μπει ο κόσμος μέσα, 5 λεπτά πριν. Καλησπερίζουν κιόλας. Βεβαίως αυτό είναι από το εμπορικό θέατρο, το οποίο δεν ξέρω αν υπάρχει πια. Σιγά σιγά εξαφανίζεται και το θέατρο πηγαίνει σιγά σιγά προς αυτή την κατεύθυνση, και για μένα αυτό είναι και το πιο σημαντικό. Δηλαδή οι ηθοποιοί που σέβονται τη δουλειά τους, οι ηθοποιοί που πραγματικά κάνουν το θέατρο ως λειτουργήμα. Εντάξει. Κοινοτυπίες οι οποίες μάλλον πρέπει να τις αναπαραγάγουμε, γιατί είναι το σωστό. Θα παρευληθεί ένας Γκαμπριέλ Φορέ και μετά θέλω να μας μιλήσετε για τους συντελεστές της παράστασής σας και ποιοι σας στήριξαν. Με τον 7 Art Radio. Καλησπέρα κυρία Μάρτζη. Εδώ φτάνουμε λίγο προς το τέλος. Να πούμε λοιπόν όλους τους συντελεστές έτσι με το χαρτάκι μας για να μην είναι για κανείς παραπονεμένος. Πατάρι Project, ναι, έτσι. Ναι. Πατάρι Project, λοιπόν, μας λένε για τους συντελεστές της παράστασής τους. Ναι. Η σκηνοθεσία της παράστασης 10 εκατοστά πάνω, η 10 cm up, ανήκει στη Σοφία Πάσχου. Την ομάδα αποτελούν η Μαριάννα Βαρβιάνη, ο Γιάννης Διαμαντής, ο Μιχάλης Κουμαριανός, ο Θεοδόσης Κόνστας, η Αγγελική Μαχέρα, η Στέφη Πουλοπούλου, η Σάντι Σπυρίδη, η Ερυφίλη Στεφανίδου και η Ιβόνη Τζάθα. Βοηθός σκηνοθέτη και σε ρόλο έκπληξη ο Γιάννης Γιαννούλης. Οι φωτισμοί που υπάρχουν διακριτικοί είναι του Γιώργου Αγιαννίτη. Τα σκηνικά, δηλαδή οι 3 πλατφόρμες, έχουν κατασκευαστεί από τον Άγγελο Καρίδη. Και η εξαιρετική, κατά την άποψη πολλών, αφίσα μας, και ως φωτογραφία και ως σχεδιασμό και εκτέλεση, ανήκει στην Κική Παπαδοπούλου. Γενική είσοδο έχουμε τιμή εισιτηρίου 10 ευρώ. Στο θέατρο Rabbit Hall, Γερμανικού 20 στο Μεταξουργείο. Και παίζουμε κάθε Δευτέρα, Τρίτη και Τετάρτη. Υπάρχει πλέον και παράταση. Δεν θα τελειώσουμε στις 12 Δεκεμβρίου, θα τελειώσουμε τέλη Γενάρη. Επίσης, μιλήσαμε για το πόσο ωραίο και δημιουργικό είναι να ξεκινούν νέες ομάδες, έτσι, δικές τους παραγωγές. Είναι ακόμα πιο ευχάριστο όταν αυτές οι νέες ομάδες έχουν και ανταπόκριση και βρίσκουν στήριξη. Οφείλουμε λοιπόν να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Λάκη το Λαζόπουλο, που με δική του πρωτοβουλία μας έδωσε μια πολύ μεγάλη βοήθεια και τον ευχαριστούμε. Μπορούμε να ρωτήσουμε τι είδους βοήθεια ή... Βεβαίως και μπορούμε. Οικονομική βοήθεια. Οικονομική. Συνεργαστήκαμε με τον Μιχάλης ο Κουμαριανός και εγώ, η Στέφη Πουλοπούλου. Συνεργαστήκαμε με τον Λάκη στην περιοδία που έκανε
στην Ευρώπη το καλοκαίρι. Και μιλώντας μαζί του για την παράσταση, γιατί και αυτός γενικά στηρίζει και ενδιαφέρεται για τις νέες ομάδες, από μόνος του πήρε την πρωτοβουλία και μας έδωσε μια αρκετά σημαντική. Θέλω να συμπληρώσω ότι ο Λάκης αυτό το κάνει πολλά χρόνια. Ναι. Έτσι. Η εταιρεία Θέατρου Μηχανή, κάποιες παραστάσεις που έκανα τη δεκαετία του 90, στηρίχθηκαν από τον Λάκη Λαζόπουλο. Ναι. Έτσι, και αυτό είναι σημαντικό, ότι ο Λάκης είναι κοντά σε αυτές τις κινήσεις με τα νέα παιδιά. Και είναι πολύ διακριτικά, γενναιόδωρος με πολύ διακριτικό τρόπο και το χαρήκαμε κι εμείς και η γνωριμία μαζί του, η προσωπική αλλά και η επαγγελματική όλη μας, ήταν πολύ αξιόλογη έτσι και ουσιαστική. Ωραία λοιπόν, Πατάρι Project, Δευτέρα, Τρίτη, Τετάρτη στις 9 και Τέταρτο. Στο Rabbit Hall. Επίσης να πούμε ότι πώς θα κάνετε Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά χωρίς το Πατάρι Project. Να ξέρει ο κόσμος ότι και Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά θα είμαστε στο θέατρο και θα χαρούμε πάρα πολύ να πούμε χρόνια πολλά θεατρικά. Ανήμερα, έτσι. Ανήμερα και ανήμερα, όχι παραμονή. Και θα υπάρχουν μελομακάρονα από την Αγγελική Μαχαίρα. Θα υπάρχει και η γνωστή Μιλόπιτα στη... Να κάτι τώρα, να, αφού το ζητάει. Στο Ρεβεγιόν. Μελομακάρονα. Κοραβιέδες, καμιά δίπλα. Την επόμενη φορά θα σας καλέσω. Όλα θα το γυρίσουμε και στο Αλμυρό. Ελάτε την Πρωτοχρονιά να την κόψουμε. Βασιλόπιτα. Ωραία. Ευχαριστούμε πολύ που ήρθατε. Εμείς ευχαριστούμε. Καλές παραστάσεις. Φιλιά στην κυρία Μάρτζη. Φιλιά στην κυρία Μάρτζη.